Σήμερα βγήκα να περπατήσω και σκέφτηκα να σου κάνω ένα σύντομο βίντεο με την έκφραση της ημέρας. Μου ήρθε η φαϊνή, μου ήρθε μια ιδέα δηλαδή, κάθε τόσο να σου κάνω ένα βίντεο με μια έκφραση η οποία χρησιμοποιείται πολύ στα ελληνικά και έχει και κάποια ιστορική σημασία. Οπότε σήμερα θα σου πω την έκφραση «έγινα Λούις». Για να δούμε. Πριν δούμε τι σημαίνει αυτή η έκφραση, παρεπιπτόντως έχω βγει να περπατήσω και οπότε να σου πω λοιπόν πώς βγήκε αυτή η έκφραση. Πρώτα να σου πω ότι σήμερα, τώρα δεν ξέρω αν θα το ποστάρω σήμερα, αν θα δημοσιεύσω σήμερα το βίντεο, αλλά σήμερα είναι Κυριακή και έγινε ο μαραθώνιος, ο 42ος μαραθώνιος. Ξέρεις τι είναι, Έχεις αυτή τη λέξη και στη δική σου γλώσσα. Ο μαραθώνιος που τρέχουμε υποτίθεται κάποια χιλιόμετρα για να τιμήσουμε αυτή την ιστορική νίκη. Έγινε λοιπόν σήμερα και μετά από πολλή βροχή, έβρεχε καρέκλες, μιλάμε σήμερα. Ο μαραθώνιος λοιπόν κάθε Νοέμβριο, όπως σήμερα που είναι Κυριακή 9 Νοεμβρίου, γίνεται στη Λεωφόρο μαραθώνος. Και τρέχουν διάφοροι δρομείς από όλο τον κόσμο κιόλας, Έλληνες βεβαίως, αλλά έρχονται και από παντού από τον κόσμο και από άλλες χώρες, μάλιστα κερδίζουν και πολλοί Κενιάτες κάθε χρόνο και τρέχουν από το Μαραθώνα, που έγινε η μάχη του Μαραθώνα, μέχρι το Καλιμάρμαρο στην Αθήνα, 42 χιλιόμετρα. Για να πούμε όμως την ιστορία και κάτσε να σου δείξω αν από εδώ βλέπουμε. Ναι, κοίτα, θα σου δείξω εδώ λίγο. Βλέπεις εκεί κάτι πρέπει να βλέπεις εδώ. Λεωφόρος Μαραθώνος. Τέλος πάντων, έτσι ναι, έχει και αέρα και δεν θέλω. Τέλος πάντων. Έτσι λοιπόν, τι θέλω να σου πω, ότι το 490 π.Χ. έγινε η μάχη του Μαραθώνα και νικήσαμε και ένας πολεμιστής, ο οποίος λεγόταν Φιδιπίδης, άρχισε να τρέχει ξυπόλυτος σε ένα δρόμο που δεν είναι άσφαλτος όπως τώρα η Λεωφόρος Μαραθώνος, αλλά ήταν χωματόδρομος, πέτρες, άγριος δρόμος, ανάμεσα σε αγκάθια, σε σχήνα, σε διάφορα φυτά, έτρεξε από το Μαραθώνα στο Καλιμάρμαρο της Αθήνας και φώναξε «νενικήκαμεν», που σημαίνει «νικήσαμε». Και γιατί είναι πολύ σημαντική ιστορική στιγμή, γιατί έτσι και δεν νικούσαμε τότε, η Ελλάδα θα είχε γίνει Περσία. Ήταν η μάχη του Μαραθώνα ενάντια στους Πέρσες, που θέλαν να κατακτήσουν την Ελλάδα. Ιστορικότατη νίκη και μάχη, από την αγωνία του να το πει λοιπόν, να το μεταφέρει το νέο, ότι νικήκαμεν, έτρεξε 42 χιλιόμετρα και μόλις έφτασε, το λέω και συγκινούμε και ανατριχιάζω, ξεψύχησε από την εξάντληση. Ξεψυχώ σημαίνει πεθαίνω. Τι ήρωας ο Φιδιπίδης, το λέω και μου έρχεται συγκίνηση. Έτσι λοιπόν προς τιμή του από τότε διοργανώνεται, όχι από τότε, τι λέω, ό,τι να είναι. Έτσι λοιπόν το 1896 ο Pierre de Coubertin, ένας Γάλλος, καθιέρωσε τους Ολυμπιακούς Αγώνες και το μαραθώνιο
επί των Ολυμπιακών Αγώνων, όπου τότε έτρεξε ο Σπύρος Λούις, πρώτος Έλληνας, με τσαρούχια, να τι είναι το τσαρούχι, και κέρδισε, βγήκε πρώτος. Από τότε βγήκε η έκφραση «έγινα Λούις», που σημαίνει όταν είμαι σε μια κατάσταση αγχωτική, κρίσης και πρέπει να εξαφανιστώ και πρέπει να φύγω γρήγορα τρέχοντας, λέμε έγινα Λούις. Από το επίθετο του Σπύρου Λούι που έτρεξε τότε και βγήκε πρώτος με τσαρούχια, παρακαλώ. Αυτά λοιπόν. Αυτή ήταν λοιπόν η έκφραση της ημέρας. Και πες μου στα σχόλια αν σου άρεσε και αν θέλεις να σου κάνω τέτοιες εκφράσεις. Και να ξέρεις ότι φυσικά την λέμε αυτή μέχρι και σήμερα. Καθημερινά μπορεί να το πει κανείς. Άστα, έγινε αυτό το πράγμα και έγινα Λούις. Ή ήρθε ο τάδε που δεν τον συμπαθώ και έγινα Λούις. Ή καμιά φορά, αν κάποιος πάει να κάνει κάτι που δεν είναι τόσο νόμιμο, παράνομο, πάει να κλέψει κάτι και τον πιάσουνε ή πάνε να τον πιάσουνε, γίνεται Λούις για να μην τον πιάσει η αστυνομία. Αυτό δεν είναι καλό, που λέω, αλλά τέλος πάντων. Γιατί δεν θέλουμε, όσο να είναι, ούτε κλέφτες, ούτε εγκληματίες. Αυτά που λες. Σ' αφήνω και θα σε δω στο επόμενο βίντεο. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου. Και πες μου στα σχόλια αν σου άρεσε αυτό το βίντεο και θα ήθελες να σου κάνω και άλλα τέτοια.